Στο άκουσμα εκείνου του μορουδιακού κλάηματος, οι λαγκαδινές χαράδρες σάστησαν και ο Αρτοζήνος σύστηκε. Μόλις είχε έρθει στον κόσμο ο Γιαννάκος του Γιώρη του Θεοφίλη και το χρονολόγιο σημάδευε ανυποψίαστο το έτος 1790, την ίδια στιγμή που η τουρκοκρατούμενη Αρκαδία, όπως και η υπόλοιπη Ελλάδα, στέναζε κάτω από την πότα του Οθωμανού κατακτητή. Σε ηλικία μόλις 18 χρόνων και αφού είχε προηγηθεί διαμάχη με τον τοπικό αγά, ο νεαρός Ιωάννης Θεοφιλόπουλος αποχωρίζεται την αγαπημένη γενετηρά του, τα Λαγκάδια, και καταφεύγει αρχικά στο Ναύπλιο και τελικά στα Ψαρά. Μαθαίνει την ανορθόδοξη τέχνη των πυρπολικών από τον πρώτο διδάξαντα Ιωάννη Δημουλίτσα από την Πάργα, ή όπως τον έλεγαν Πατατούκο. Συμμετέχει με το στόλο των Ψαριανών σε σειρά παράτολμων αποστολών, σε νησιά κυρίως του Ανατολικού Αιγαίου, απέναντι από τα δαντελωτά ακρογιάλια της Ιωνίας και της Αιωλίας. Οι εξορμήσεις του Καραβόγιανου με το στόλο των Ψαριανών διαδέχονται η μία την άλλη, κατά μήκος όλου του Ανατολικού Αιγαίου και προς το βορρά, μέχρι τα Δαρδανέλια και τον Ελίσποντο, την Άβυδο, τα Κατάστενα, Κασάνδρα, Ένο, Τένεδο και τη Σάμο. Σε κρισιμότατες στιγμές του αγώνα, ο Θεοφιλόπουλος ήταν παρόν και είχε καθοριστικό ρόλο. Στις 27 Μαΐου 1821 μετέχει ενεργά μαζί με τον Παπανικολή στην πρώτη πυρπόληση με μπουρλότο ενός τουρκικού πολεμικού πλοίου, ένα δίκροτο τελίνι στην Ερεσό. Κατόπιν, ένα χρόνο αργότερα στη Χίο, με νοπό ακόμα το αίμα των εκεί χιλιάδων σφαγιασθέντων Ελλήνων, τεινάζει στον αέρα τον αρχινάβαρχο του εχθρικού ναυτικού Καρά Αλή, μέσα στο ίδιο του το σπίτι, την ναυαρχίδα του Οθωμανικού στόλου, κινούμενο Όρος. Αυτή τη φορά ο Καραβόγιανος, αξιοποιώντας την εμπειρία που είχε κερδίσει στην Ερεσό, βρίσκεται στο πλευρό του αξεπέραστου αρχιναυμάχου Κωνσταντί Κανάρη, ενώ και στις 20 Φεβρουαρίου του 1822 παίρνει μέρος στην ναυμαχία των Πατρών. Δυστυχώς, οι ιστοριογράφοι της εποχής δεν αναφέρονται στην ιδιαίτερα ενεργό συμμετοχή του Θεοφιλόπουλου σε αυτές τις τόσο αποφασιστικής σημασίας πυρπολίσεις. Ανταυτού, η παρουσία του αποσιωπάται ή γίνεται μια χαλαρή αναφορά, σαν να πρόκειται για ένα απλό μέλος του πληρώματος της Λέμβου διαφυγής, της Καμπαβίας. Όμως, υφίστανται αδιάψευστα ιστορικά τεκμήρια, από όπου προκύπτει ότι ο Θεοφιλόπουλος είχε πρωταγωνιστικό ρόλο κατά τις πυρπολίσεις, συμμετέχοντας ενεργά ως πηδαλιούχος ή δαδούχος στην αιχμή του καταδρομικού δώρατος, στο ηφαίστειο πλοίο, στο μπουρλότο, όπως το έλεγαν. Συγκεκριμένα, για την επιχείρηση στην Ερεσό, ξεκαθαρίζεται σε επίσημα πιστοποιητικά της Βουλής των Ψαρών. Ο φιλογενέστατος κάτοικος της νήσου Ψαρών, κύριος Ιωάννης Θεοφίλου Μωραΐτης, φιλοτιμηθής και με γενναίαν ψυχήν, εμπαρκάρισεν αδωροδοκήτως, έσωθεν εις το αποφασισμένον μπουρλότο, το οποίο κατέκαυσε το φθοροποιών και βαρβαρικών πλοίων δελίνη του τυράννου, ο οποίος εστάθη ανδρείος μετά των συντρόφων του, με το να αποφασίσει εις θυσίαν τον εαυτό του, δι' αγάπην της πίστεως και πατρίδος. Προσόν δίνεται το παρόν αποδεικτικόν της γενναιότητός του, εσφραγισμένον με τη σφραγίδα της κοινότητος ταύτης. Παράλληλα, ο Κωνσταντίνος Κανάρης αναφέρει για τα πολεμικά κατορθώματα και τις αρετές του Καραβόγιανου. Δια του παρόντος φανερώνω, ο κάτωθεν γεγραμμένος Κωνσταντής Μικέ Καναρίου και διοικητής του ηφαιστείου πλοίου, ότι ο κύριος Ιωάννης Γεωργίου Θεοφιλόπουλος εις την έκπλευσήν του κατά του τυραννικού στόλου του ευρισκόμενου ισχύων εφέρθη με μεγάλη επιμονήν και γενναιότητα, εμποδίζοντας διχονίας με κάθε επιδέξιον τρόπον. Η πιο σοβαρή και συγκροτημένη προσπάθεια προς αποκατάσταση της ιστορικής αλήθειας έλαβε χώρα την Άνοιξη του 1884, ένα χρόνο πριν το θάνατο του καπετάν Γιάννη.
αρχικά στις στήλες της εφημερίδας Νέμεσης, μέσα από μια διήγηση, συνέντευξη του Θεοφιλόπουλου στον δημοσιογράφο Γιώργο Βαλασόπουλο, που τον ανακάλυψε πάμπτωχο και ξεχασμένο σε ένα σπιτάκι στην οδό Αιώλου, και αργότερα στην εφημερίδα Εθνικών Πνεύμα, σε σχετική μελέτη του καθηγητή Εμμανουήλ Βροήλη με τίτλο «Ο πρώτος πυρπολιτής του 21, Ιωάννης Θεοφιλόπουλος ή Καραβόγιανος». Στα δημοσιεύματα αυτά αναφέρεται μεταξύ άλλων ότι εκείνη τη χρονιά οργανώθηκε η πρώτη έκθεση κυμηλίων του Ιερού Αγώνα στο χώρο του Πολυτεχνείου. Όμως διάφοροι όμιλοι ανθρώπων, αντί να πάνε στην έκθεση που οργάνωσε η κυβέρνηση, προσήρχονται εντός πενιχρού οίκου, κειμένου επί οδού εγκαρσίου της οδού Αιώλου, κοντά στην Βρύσιν του Βορρά. Ένθα διέμενε ο γέρον πυρπολιτής, εν το λειψάνον της αρχαίας Σιμών Ευκλίας. Εκεί ασπάζονταν ευλαβώς το άτρεμο χέρι του Καραβόγιανου, αφού γκραζόμενοι τους λόγους του, ήτινες ήσαν ζώσα ιστορία των ένδοξων κατορθωμάτων του. Πρέπει να τονιστεί ότι ο πολυμήχανος αμφίβιος γίγαντας με το εάντιον ανάστημα, αφού το ύψος του ξεπερνούσε τα 2 μέτρα, δεν έδρασε μόνο στη θάλασσα, αλλά διακρίθηκε και σε χερσαίες επιχειρήσεις, στο Μοριά και στη Ρούμενη. Στη μάχη των Τρικόρφων για την παλικαριά του ονομάστηκε Τσάκαλος, ενώ έγινε ένας από τους υπασπιστές του Θεόδωρου Κολοκοτρώνη. Την 1η Δεκεμβρίου 1885, εν Αθήνες, σε ηλικία 95 ετών, ο Καραβόγιανος με ένα τελευταίο βαρύ και αποφασιστικό βηματισμό ανέβηκε να μας αγναντέψει από το πλατήσκαλο της αιωνιότητας. Στη κηδεία του παρέστη μεταξύ άλλων και ο εγγονός του Θεόδωρου Κολοκοτρώνη, Θεόδωρος Γενναίου Κολοκοτρώνης, ο οποίος όταν παρακλήθηκε από κάποιους να εκφωνήσει τον επικίδιο, ξέσπασε σε δάκρυα λέγοντας «Τι να είπω εγώ εις τον καπετά Γιάννη, μπορεί ο λίχνος να φέξει τον ήλιο?» Ο καπετάν Γιάννης ήτο και του παππού μου ανώτερος. Αντί επικηδίου, ο Θεόδωρος Κολοκοτρώνης ο νεότερος, ο επωνομαζόμενος Κεφαλέζ, εστιχούργησε το εξής επιτύμβιο για τον Καραβόγιανο. Ήταν λιοντάρι της ξηράς, της θάλασσας Δελφίνη. Τον τρέμαν σαν τον άκουγαν και Τούρκοι και Αλτζερίνοι. Βέβαια, η μαύρη θανατερή σκιά, σκεπάζοντας το φυσικό σώμα του Θεοφιλόπουλου, τον βρήκε πάμφτωχο από υλικά αγαθά. Η πλειονότητα των απελευθερωμένων πλέον Ελλήνων είχε ήδη ξεχάσει τις δάφνες του. Όμως η Ερεσός, η Χίος και τα αγέροχα αρκαδικά βουνά ακόμα τις θυμούνται. Το 1910 ο Δήμος Αθηναίων έδωσε το όνομά του σε δρόμο της Αθήνας, στις αρχές της Λεωφόρου Βουλιαγμένης, όπου υπάρχει και σήμερα. Το όνομά του δόθηκε επίσης σε πλοίο του πολεμικού ναυτικού με αριθμό Α479. Το 1970 η πρωτομή του στήθηκε στη κεντρική πλατεία των Λαγκαδίων και τη δεκαετία του 90, επί δημαρχίας του αείμνηστου Δημήτρη Κιντή, σε συνεργασία με το Σύνδεσμο των Ενατική Λαγκαδινών, στήθηκε η πρωτομή του Καραβόγιανου στη πλατεία Σικελιανού, στην Ηλιούπολη. Ο Θεοφιλόπουλος ήταν από τους σιωπηλούς ήρωας που παρέμειναν αφανείς, καλυφθέντες ταχαίως υπό την διαρκώς επιπίπτουσαν επί προσώπων και γεγονότων του παρελθόντος σκόνη, την κινούμενη υπό των ανέμων του χρόνου. Δεν εζήτησε ποτέ και δεν έλαβε τίποτε απέναντι τόσων που προσέφερε. Το μητρώον των αγωνιστών, μνημονεύων λακωνικός την δράση και τους βαθμούς του, προσθέτει την πληροφορία του οφείλονται γρόσια 5.521 και φοίνικες 11.194. Αυτή η οφειλή δεν εξοφλήθη. Δεν εξοφλήθη όμως ούτε η οφειλή της ιστορίας μας προς τον Θεοφιλόπουλο, που χωρίς αυτόν είναι ζήτημα αν θα υπήρχε Κανάρης και Παπανικολής στις σελίδες της.